Σήμερα είμαστε εδώ για ακόμη μια φορά με τον φίλο μου τον Χρήστο και σήμερα θα σας δείξουμε πώς να κάνετε τα top 3 κλεψίματα στο Steal the Brain Rot του Fortnite. Γεια σου παιδιά, σήμερα θα κάνουμε τα καλύτερα κλεψίματα και μπορείτε να πάρετε τα καλύτερα brain rot από τους άλλους. Τώρα ξεκινάμε. Πρώτα βάζουμε ένα τραμπολίνο, bouncer, εδώ πέρα ακριβώς. Μετά, παίζουμε στις σχήνες 5, πας εδώ, το κάνουμε τίλι με τα φώτα, κλέβουμε brain rot, πάμε, κοιτάμε εδώ και προσγειωνόμαστε πάνω θεωρητικά. Εκεί που θα προσγειωθούμε έχει μια παγίδα που θα πατήσουμε. Δεν μπορώ να προσγειωθώ τώρα και πας πάνω, πας εδώ πάνω και μετά κάνεις το γύρο πάνω από το map, αυτό είναι έχει παγώσει ο άλλος και μπορείς και βλέπεις πανεύκολα ένα brain rot. Τώρα μου εγώ δεν μπορώ, άμα το αφήσω. Μπήκα στην παγίδα σου ρε. Εδώ έχεις το brain rot και το κλέβω. Αλλά άμα κρατάς το brain rot, βάζεις κοντά το τραμπολίνο. Ωραία, το δεύτερο θα κάνεις εσύ. Ναι. Λοιπόν, το δεύτερο, παιδιά, είναι ένα από τα πιο αγαπημένα μου και θα χρειαστείτε παγίδες, τα τραπ. Αρκετές παγίδες. Και αφού θα έχετε τις παγίδες σας, όπως αυτή που κρατάω εγώ τώρα, χρειάζεται την τηλεμεταφορά. Ξέρω είναι πολλή ώρα, πολλά ριμπέτ για να την πάρεις, αλλά αξίζει. Ναι, αυτό είπα. Λοιπόν, έλα στη βάση σου. Μην κλειδώσεις, απλά έλα στη βάση σου. Στη βάση σου. Εσύ μπες μέσα στη βάση σου. Μην εκεί, μην εκεί. Βάζετε μια παγίδα και ζινκ έξω. Δεν έχω χώρο τώρα για να τον κλέψω. Αλλιώς τα κλέβετε. Τελείωσε και το δεύτερο. Τώρα πάμε στο τρίτο. Μπες στη βάση σου το τελευταίο όροφο. Πήγαινε στον κάτω κάτω σε εγώ να βλέπω. Μάνι, ορκαλέρο, ορκαλά. Πήγαινε εκεί που έχω το σπαγγίτι φυσικό, το Darkness. Στο τρίτο όροφο πήγαινε. Πήγα. Είσαι. Ναι. Ωραία, είναι λεπτάκι. Χρειαζόμαστε το κλόνο. Ή ανέβω πάνω για να το δείξω. Ναι. Καρκαγιέτσι. Έλα, ανέβηκα. Είσαι πάνω. Ναι. Παίρνουμε το κλόνο. Ναι. Πάμε R2 ή ό,τι πατάς για να πατήσουμε να ανάψει ο κλόνο. Μετά πας εκεί που είναι ο κλόνος και είσαι μες στη βάση σου. Ωχ, όντως. Μετά πας και του βάζεις εδώ που θα είναι, του βάζεις μια παγίδα, αγώνι, φέρεις το brain rot και προσθέτεις χίλιο σου. Έχεις ένα brain rot. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα, guys. Αν σας άρεσε, κάντε like, subscribe και εμείς τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Bye!